Βέβαια, περάσαμε και πολύ πιο δύσκολες στιγμές. Θέλω να σας πω έτσι για την ιστορία. Αυτός μου λέει έτσι. Εγώ λέω, κάθισα και σκεφτόμουν και λέω, αυτός ο άνθρωπος μου λέει ότι ο Θεός είναι αληθινός, είναι ζωντανός. Εγώ λέω, δεν ξέρω, λέω, να το ρωτήσω. Αφού λέει να το ζήτησε το, έκλεισα τις πόρτες, είπα την ιδιαίτερα κρατήστε όλα τα τηλεφωνήματα, πήγα εκεί μπροστά έτσι, στάθηκα έτσι και λέω, Θεέ, ο Γρηγόρης, έτσι το λέγανε, λέει ότι υπάρχεις. Εγώ δεν ξέρω, υπάρχει, δεν υπάρχει. Αλλά άμα υπάρχεις, έχω λέω μια λίστα πραγμάτων και μέσα σε αυτό ήταν μάλιστα, αν μπορούσα να κατηγορήσω έμεσα το Θεό, ότι αυτός έφταιγε για την κατάσταση που βρισκόμουν. Μέχρι εκεί. Και έτσι μπορώ να πω. Ναι. Έτσι λοιπόν πλησίασα, μπορώ να πω έτσι με έναν τρόπο, έτσι μπορώ να πω χυδαίο στην αρχή, έτσι ένα βρώμικο. Και εκείνη τη στιγμή που λένε υπάρχει Θεός, ένιωσα την αγάπη του Θεού προσωποποιημένη, έπεσε απάνω μου, έτσι σηκώθηκα, έπεσα κάτω. Λέω, Θεέ μου, συγχώρησέ μου, εμένα το βρωμιάρι στην αγιότητά σου μπροστά, λυπήσου λέω, έκανα τόσο κακό, λέω, συγχώρησέ με, σε παρακαλώ, λυπήσου με εμένα τον άθλιο, το βρωμιάρι, το χυδαίο που σε πλησίασε με αυτόν τον τρόπο. Και ένιωσα εκείνη τη στιγμή, σαν άνοιξε η καρδιά έτσι μπροστά στο Θεό, και ένιωσα εκείνη τη στιγμή όλες οι τύψεις, όλα τα αποτελέσματα, όλες αυτές οι βρωμιές, όλα, γιατί οι τύψεις δεν είναι τίποτα άλλο παρά τα αποτελέσματα αυτά που είχα περάσει. Κάποιος θα μπορούσε να πει θαύμα. Με ελευθερώσανε. Κάποιος θα μπορούσε να πει θαύμα. Σηκώθηκα, κύριε Παπαδά, κυρία Παπαγιάννη, σηκώθηκα και να χορεύω. Αφού έφυγα και όταν πήγα στο σπίτι, σαν να περπατούσα ένα μέτρο πάνω από αυτή η ιστορία ακούγεται σαν παραμύθι. Αυτή η ιστορία ακούγεται σαν παραμύθι. Τι είπαν όλοι αυτοί οι άνθρωποι? Κύριε Παπαδάκη, πήγαινα σε όλα τα τζογεία και μάλιστα μιλούσα σε ένα και του λέω, καθώς μόλις κάθισα και μου λέει, βρε καλώς το Σπύρο, ήρθε ο τέταρτος. Γιατί 4 παίζαμε το κλειστό το πόγιο. Κάτσε μου λέει, πάρει την τράπουλα, είπε πως πήρα την τράπουλα, γυρίζω. Του λέω, εσύ είσαι υδραυλικός, εσύ είσαι ασφαλιστής, εσύ ψάχνεις για δουλειά. Εγώ να πάρω τα δικά στα λεφτά και εσείς τα δικά μου, λέω. Ξέρετε, πάει κάποιος, λέω, που με ελευθέρωσε εμένα, μέσω σε μένα. Πίσω το μεταξύ ένας έκανε, λέει, ο Σπύρος τα χάσε, λέει, δεν ξέρει τι λέει γιατί έχει χάσει πολλά λεφτά. Και γυρίζω πίσω, λέω, και εσένα σ' αγαπάει ο Θεός, λέω. Μην στεναχωριέσαι, λέω. Υπάρχει ελπίδα. Αλλά η γυναίκα μου να σε πει περισσότερα. Όχι, εκείνο που έγινε δεν είναι όπως είπατε και πριν. Δεν είναι μια απλή ιστορία. Και δεν είναι τώρα να τελειώσει εδώ επειδή είναι τα Χριστούγεννα και έχει happy end. Είναι μια πραγματικότητα. Ήρθε ο ζωντανός Κύριος των δυνάμεων, το Υιός του Θεού του ζωντανού, ο Ιησούς Χριστός, του οποίου γιορτάσαμε τη γέννηση προχθές, ήρθε στη δικιά μας τη ζωή και μας άλλαξε. Πώς έγινε αυτό το θαύμα, εκείνος το γνωρίζει. Δεν έγιναν μόνο τις πρώτες αποστολικές μέρες. Δεν μου λέτε, η σχέση σας με την πίστη, με την εκκλησία, με τις θρησκείες. Δόξα τω Θεώ. Όχι, πριν. Πριν στα χαρτιά. Τυπικά. Τα χαρτιά. Βρίζατε, βλασφημούσατε. Πήγα να έκανα. Βλασφημούσατε. Κάθε φορά που έχανα. Τι βλαστείο. Τα Ευαγγέλια τα κατεβάζατε. Ευχαριστώ. Δηλαδή είσαστε ένας από τους ανθρώπους, για να μιλήσουμε ειλικρινά, τους ανθρώπους. Κύριε Ρούσο, αυτό θα μπορούσε κάποιος να το χαρακτηρίσει ένα θαύμα. Στην ουσία είναι ένα θαύμα. Είναι ένα θαύμα και όχι μόνο ένα θαύμα και σε εμάς, με συγχωρείτε. Εάν ο σύζυγός μου δεν είχε αυτή την επίσκεψη, εάν τα δικά μου τα μάτια που ήταν τυφλωμένα μες στο σκοτάδι και έλεγα αυτή είναι η ζωή, έτσι είναι οι άντρες, μικρό παιδί τον πήρα, έτσι πρέπει να είναι η ζωή, τι να κάνουμε, ή θα χωρίζαμε ή θα έμενα εκεί. Αν δεν ερχόταν ο ζωντανός Χριστός, τα παιδιά μας αυτή τη στιγμή δεν θα ήταν στη θέση που βρίσκονται τώρα. Γίνανε επιστήμονες και τα 4 τα παιδιά. 2 γιατροί, 1 κοστολόγος λογιστής και 1 ψυχολόγος. Και αγαπάνε τον Χριστό και δίνουν τη δόξα στον Κύριο και παντού, όπου και αν πάνε. Όπου και αν βρεθούνε, λένε για το θαύμα που έγινε στην οικογένειά μας και είμαστε κινητά θαύματα τώρα. Το έχετε ζωντανό. Το έχουμε ζωντανό, αυτό είναι, μέσα στην καρδιά. Η θρησκεία, επειδή πολλοί το θεωρούν, επειδή έχουν εκμοντερνιστεί τα πράγματα, πολλοί αποφεύγουν να αναφέρονται και δεν πιστεύουν. Εδώ, ξέρετε, εδώ μιλάμε, ακούστε τώρα περίπτωση. 35 χρόνια στην Αφρική ο αδελφός, ο ένας, δουλεύει σαν σκλάβος. Τα λεφτά τα οποία βγάζει τα στέλνει πίσω στον άλλο αδελφό. Εδώ πραγματική ιστορία. Ο οποίος δουλεύει σε τράπεζα. Του έχει στείλει 300 εκατομμύρια δραχμές. Τα 35 χρόνια που ο άλλος είναι ξενιτεμένος στην Αφρική. Γυρίζει πίσω και δεν βρίσκει ούτε 1 δραχμή. Και ανακαλύπτει ότι τα λεφτά ο αδελφός που ήταν εδώ στην Ελλάδα και δούλευε σε τράπεζα τα είχε φάει στο καζίνο. Και κάτι άλλο για τον τζόγο. Εθίζουν τα παιδιά μας στο τζόγο με διάφορα παιχνίδια. Αυτό είναι. Υπάρχουν παιχνιδάκια τα οποία εγώ τρελάθηκα. Είδα παιδικό παιχνίδι ρουλέτα στα χέρια του γιού μου, του μικρού, του Ιάσονα.
Και λέω, τι είναι αυτό, αγόρι μου, παιχνιδάκι, μικρό. Εάν πάτε στα παιχνιδάδικα, υπάρχει σετ καζίνο. Σετ καζίνο για παιδάκια. Με μάρκες, με μάρκες τα οποία παίρνουν τα παιδάκια και παίζουν. Να μου πείτε τώρα, τι κάνετε, τι κάνουμε. Προσπαθούμε τουλάχιστον από αυτό το πάθος, γιατί εμείς προσωπικά είμαστε κατά και του παράνομου και του νόμιμου τζόγου και του ιδιωτικού και του δημόσιου. Δηλαδή, τι θα πει, ότι ο δημόσιος είναι καλός και ο ιδιωτικός είναι κακός, ή ότι ο παράνομος είναι κακός και ο νόμιμος είναι καλός? Για όνομα του Υιός Παναγίας. Τζόγος είναι ο ένας, τζόγος είναι ο άλλος. Και κοιτάξτε, σε ό,τι αφορά τα καζίνο, έχετε δει ποτέ μέσα σε καζίνο ρολόι? Ποτέ! Για να μην βλέπουν οι παίκτες το χρόνο που περνάει. Έχετε δει να έχουν παράθυρα για να μπορούν να βλέπουν έξω? Ποτέ. Κουρτίνες μόνο. Ξέρετε γιατί? Για να μην βλέπουν τη μέρα και τη νύχτα που αλλάζει. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κάτσει 2 και 3 24 ώρα. Ξέρετε, κύριε Παπαδάκη, το σάντουιτς. Εκατομμύριο. Συγγνώμη, ακούστε. Το σάντουιτς που λέμε, φέρουμε ένα σάντουιτς. Τι είναι? Ο Λόρδος σάντουιτς έπαιζε χαρτιά και επειδή δεν προλάβαινε να σηκωθεί από το τραπέζι, του φτιάχνανε το σάντουιτς. Και έτσι έμεινε το σάντουιτς από τον τζόγο. Θα μείνει μαζί μας το ζεύγος. Θα μείνει μαζί μας. Θα μείνει το ζεύγος Μητακίδη μαζί μας. Να πάμε στη Λάρισα. Έχουμε να πούμε κι άλλα. Βεβαίως. Υπερκομματικές οι μπάλες μας. Οι μπάλες υπερκομματικές, όλα τα χρώματα. Πράσινο, κόκκινο, κίτρινο, μπλε. Για να μην έχουμε και παρεξηγήσεις. Πασόκ, Νέα Δημοκρατία, Κουκουέ, συνασπισμός, λαϊκός συναγερμός. Ρωτάτε 2-3 φίλοι μας αν ανήκουν σε κάποια χριστιανική οργάνωση, σε κάποια οργάνωση οι καλεσμένοι μας, ο ζεύγος Μητακίδη, ο κύριος και η κυρία Μητακίδη. Όχι, δεν ανήκουν. Στο Χριστό ανήκουμε. Έτσι, όχι, δεν ανήκουν πουθενά. Λένε και οι δύο. Και έτσι δίνουμε απάντηση σε αυτό που ρωτάτε. Αν είναι έτσι, αλλιώς ή αλλιώς τους ρωτήσαμε. Μπορώ να πω, κύριε Παπαδάκη, ανήκουμε σε αυτό που μας έσωσε. Και ο Χριστός δεν είναι θρησκεία, είναι ζωή. Άστε. Εδώ λύνει λοιπόν και τις παρεξηγήσεις. Το θέμα. Κλείνει τις. Ο Θεός είναι ένας, κύριε Παπαδάκη. Τώρα, άλλοι το λένε, δεν λέει κανένα Θεό σκότω στο γείτονά σου. Συγγνώμη, εγώ είμαι Ορθόδοξος. Αλλά λέω και επειδή έχω πάει και σε άλλες χώρες και έχω επισκεφτεί και άλλα τεμένη. Και σε τέμενος έχω πάει μουσουλμανικό και σε βουδιστικό. Πας με τον πρέποντα σεβασμό. Δεν πας ούτε ξεήγκλωτος ούτε ξεβράκωτος. Πάντως οι άνθρωποι είναι χριστιανοί. Οι άνθρωποι χριστιανοί είναι. Αντικειμενικές αξίες. Και άλλο, κύριε Παπαδάκη, και το πολυτιμότερο δώρο που δόθηκε στην ανθρωπότητα είναι ο Ιησούς Χριστός. Ο πατέρας έστειλε το γιο του. Και λέει ένα πολύ ωραίο στο κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, για να μην χαθεί κανένας που θα πιστέψει σε αυτόν, αλλά να έχει ζωή αιώνια και αναφθονία. Και δεν είναι μόνο για τους τζογαδόρους ο Ιησούς Χριστός, είναι για όλο τον κόσμο. Ευχαριστήσω το ζεύγος Μητακίδη. Είμαστε στη διάθεσή σας. Αν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι βρίσκονται σε δύσκολες καταστάσεις, ειδικά οικογένειες, μπορούν να επικοινωνήσουν μαζί μας. Να πείτε τον τρόπο με τον οποίο ξεφύγατε. Να επαναλάβουμε ότι δεν ανήκουν σε καμία οργάνωση. Γιατί ρωτάνε. Σε καμία οργάνωση, ανήκουμε στον Κύριο. Τα τηλέφωνά μας, αν μπορούμε να τα δώσουμε. Θα τα αφήσουμε εμείς στο κέντρο το τηλεφωνικό και θα επικοινωνήσουμε μαζί σας. Μέσω το. Διευθυντή, το είδος διευθυντής άρεσε.